Έκτη περίοδος. Παρακμή και πτώση. Κατέστειλε επαναστάσεις, υπέταξε τους δυνατούς, κατέκτησε τους εχθρούς της αυτοκρατορίας, ειδικά στην Βουλγαρία και την Ανατολή. Παντού η ισχύς των Ρωμαίων ενέπνεε σεβασμό και φόβο. Το θησαυροφυλάκιο ήταν γεμάτο με λάφυρα από τις εκστρατείες του. Ακόμα και το φως της γνώσης, παρόλη την αδιαφορία του αυτοκράτορα για αυτή, έκαιγε ακόμη, αν και θολά. Η ζωή των απλών ανθρώπων στην Κωνσταντινούπολη πρέπει να ήταν αρκετά ευχάριστη. Οι περισσότεροι ήταν ευτυχισμένοι και αν οι άμυνες της πόλης είχαν παραμεληθεί, κανείς δεν είχε λόγο να φοβάται κάποια επίθεση. Τέτοιος αυτοκράτορας ήταν ο Βασίλειος. Η διάδοχή του όμως δεν θα ήταν αντάξιοι. Μιχαήλ Ψελός, Βυζαντινός λόγιος, φιλόσοφος και ιστορικός. Κεφάλαιο 28. Το κράτος αντιμετωπίζει μεγάλα εσωτερικά προβλήματα. Μετά το θάνατο του Βασίλειου του Βουλγαροκτόνου, η εξουσία σταδιακά πέρασε σε λιγότερο ικανούς αυτοκράτορες. Ο Βασίλειος ήταν σπουδαίος αυτοκράτορας, αλλά δεν παντρεύτηκε ποτέ, ούτε φρόντισε για την διαδοχή του. Αυτή η αμέλεια θα κόστιζε βαριά στους Βυζαντινούς. Η βασιλεία των Ρωμαίων για τα υπόλοιπα 25 χρόνια πέρασε στις δύο ανιψιές του Βασίλειου, την Θεοδόρα και τη Ζωή. Η Ζωή παντρεύτηκε 3 φορές και μαζί με τους άντρες της και την αδερφή της κυβέρνησαν την αυτοκρατορία. Οι δύο αδερφές μισούσαν η μία την άλλη και προσπαθούσαν με κάθε τρόπο να κρατήσουν την εξουσία με το μέρος τους. Οι εσωτερικές αυτές διαμάχες, αλλά και οι λάθος επιλογές, έγιναν πηγή για πολλά κακά. Ικανοί στρατηγοί και διοικητές εξορίστηκαν και αντικαταστάθηκαν από λιγότερο επιδέξιους ανθρώπους. Οι νόμοι που προστάτευαν τους χωρικούς, όπως το αλληλέγγυο, καταργήθηκαν. Έπαψε να δίνεται γη για καλλιέργεια στους ακρίτες, οι οποίοι μπορούσαν πλέον να την πουλήσουν σε δυνατούς. Και κάπως έτσι, ο θεσμός των ακριτών σταδιακά εξαφανίστηκε και τα σύνορα έμειναν αφύλακτα. Ταυτόχρονα, επιτράπηκε η εξαγορά της στρατιωτικής θητείας, παραμελήθηκε το ναυτικό και το κράτος άρχισε να χρησιμοποιεί πάρα πολλούς μισθοφόρους για στρατό. Με πολύ σκληρό τρόπο θα μάθαινε αργότερα πόσο αναξιόπιστοι και καταστροφικοί μπορούσαν να γίνουν. Οι αλλαγές αυτές στέρισαν την ασφάλεια που είχαν χτίσει οι Μακεδόνες για τους ανθρώπους της υπαίθρου. Πλέον οι δυνατοί και οι φοροεισπράκτορες τους καταπίεζαν οικονομικά. Είτε γινόντουσαν δειλοπάρικοι, είτε πούλαγαν τη γη τους και πήγαιναν στις πόλεις. Η κατάρρευση της στρατιωτικής μηχανής, το τέλος των ακριτών και η παραμέληση του ναυτικού αύξησαν το αίσθημα ανασφάλειας των κατοίκων της υπαίθρου. Άρχισαν να έχουν κόντρα με τους Κωνσταντινουπολίτες, θεωρώντας ότι τους άφηναν εκτεθειμένους στους εχθρούς. Ενώ συνέβαιναν όλα αυτά, τα οικονομικά του κράτους χειροτέρευαν συνεχώς. Για να λυθεί το πρόβλημα, διαλύθηκε το ναυτικό και παραχωρήθηκαν εμπορικά προνόμια και λιμάνια στους Βενετούς, υπό τον όρο να προστατεύουν τη θάλασσα. Η ανοησία της απόφασης αυτής είναι απερίγραπτη. Η ασφάλεια του εμπορίου και της θάλασσας δόθηκε σε έναν άλλο λαό, ενώ ταυτόχρονα τα έσοδα από το εμπόριο περιορίστηκαν από τα προνόμια τους. Το εμπόριο πέρασε σταδιακά στα χέρια των Βενετών. Ποτέ ξανά οι Βυζαντινοί δεν θα είχαν έλεγχο των δικών τους θαλασσών. Την ίδια εποχή, η ένταση της σχέσης του Πατριαρχείου με τον Πάπα εντατικοποιήθηκε και νέες διαμάχες και διαφορές προέκυψαν ανάμεσα στην Ρώμη και την Κωνσταντινούπολη.
Και τώρα δεν υπήρχαν επιδέξιοι αυτοκράτορες για να λύσουν τα προβλήματα αυτά. Ο ανταγωνισμός για την εξουσία και τον έλεγχο των περιοχών, οι διαφορές στα ζητήματα της θρησκείας και η συνεχής απομάκρυνση του Πάπα από την Κωνσταντινούπολη δημιούργησαν ένα κλίμα διαχωρισμού ανάμεσα στους δυτικούς και ανατολικούς χριστιανούς. Οι σχέσεις ήταν ήδη τεταμένες από την αναγόρευση του Καρλομάγνου ως αυτοκράτορα των Ρωμαίων το 800. Αργότερα ήρθε η σύγκρουση με τον διορισμό του Πατριάρχη Φώτιου. Ο Πάπας αρνήθηκε να τον αναγνωρίσει, καθώς ο Φώτιος είχε οριστεί από τον αυτοκράτορα και όχι από την Εκκλησία. Σιγά σιγά οι δύο πλευρές ήρθαν σε ρήξη. Τον Ιούλιο του 1054 αντιπρόσωποι από την Ρώμη έφτασαν στην Αγία Σοφία, διαφώνησαν με τον Πατριάρχη Κυρουλάριο και αποκήρυξαν την Ανατολική Εκκλησία. Το ίδιο έκανε αμέσως μετά και ο Πατριάρχης με την Δυτική. Έτσι, ο χριστιανικός κόσμος χωρίστηκε στα δύο. Στην Δύση, οι χριστιανοί έγιναν γνωστοί ως Καθολικοί, με ηγέτη τον Πάπα. Στην Ανατολή, οι χριστιανοί ονομάστηκαν Ορθόδοξοι και είχαν ηγέτη τον Πατριάρχη της Κωνσταντινούπολης. Το σχίσμα των εκκλησιών είχε γίνει πραγματικότητα. Τα γεγονότα των ετών αυτών, η ανικανότητα στην ηγεσία, η κατάρρευση του στρατού και του ναυτικού, η καταστροφή της οικονομίας και το σχίσμα των εκκλησιών οδήγησαν την αυτοκρατορία σε μεγάλη παρακμή. Οι μέρες της δύναμης των Μακεδόνων αυτοκρατόρων είχαν πλέον περάσει. Και σαν να μην έφταναν όλα αυτά τα προβλήματα, εμφανίστηκαν νέες προκλήσεις για τη Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Τρομεροί εχθροί και μία μέρα την οποία θα μνημόνευαν όλοι ως την χειρότερη της αυτοκρατορίας.